Έχετε πει, πιστεύω, κάπου, συγγνώμη αν διακόπτω, ότι για σας είναι σημαντικό η ταινία να έχει κάτι να πει, άρα ότι είναι σαν μία αφήγηση. Μπορείτε να μου πείτε αν αυτό το κατάλαβα καλά που το διάβασα στο διαδίκτυο και πώς ταιριάζει αυτό το νόημα της αφήγησης και το να έχει μια ιστορία η ταινία με το οπτικό πλάνο που πρέπει να έχει και την εντύπωση που πρέπει να κάνει την οπτική μια ταινία. Όταν πρωτομπήκαμε στο τμήμα, το 2005 μου ζήτησαν να φτιάξω το τμήμα, μάλλον να φτιάξω το πρόγραμμα για τα μαθήματα σκηνοθεσίας. Και το πρώτο μάθημα που σκηνοθεσίας λέγεται «Αφηγούμε μια ιστορία». Και το δεύτερο, δηλαδή όλα τα μαθήματα που κάνω είναι αυτό που δεν ξεχνώ να λέω στα παιδιά, είναι ότι αφηγήστε μια ιστορία. Απλώς την λέτε την ιστορία με εικόνες και με ήχους. Με μικρότερες ιστορίες, ας πούμε, τη λέτε. Κοιτάξτε, υπάρχουν, αν θέλετε, δύο ειδών σινεμά, δύο ειδών ταινίες. Ταινίες που απαντάνε στη ζωή και ταινίες που απαντάνε σε άλλες ταινίες. Οι ταινίες που κάνω και οι ταινίες που με ενδιαφέρουν είναι οι ταινίες που απαντάνε στη ζωή. Σέβομαι και τις άλλες ταινίες, αλλά ίσως δεν τις καταλαβαίνω ή δεν είμαι πολύ κοντά τους. Και σε τελική ανάλυση, όταν διδάσκω, αυτό που προσπαθώ είναι, σε αυτή την ιστορία που μου λέει το σενάριο που έχει γράψει, που μου δείχνει μια ταινία ένας φοιτητής, είναι να δω τι κρύβεται πίσω. Δηλαδή, τι κρύβεται ο φοιτητής που κρύβεται πίσω. Ο νέος κινηματογραφιστής που κρύβεται από πίσω. Ο νέος... αυτός που αφηγείται, έτσι. Το πού θα βάλει τη μηχανή, το αν θα τραβήξει μια σκηνή με αυτό το φως ή με ένα άλλο φως, το αν θα κάνει ένα κοντινό πλάνο, αν θα κάνει... αν ένας ήχος θα ακουστεί πιο δυνατά, ένας ήχος θα ακουστεί πιο χαμηλά. Αυτό κρύβουν τον άνθρωπο που αφηγείται από πίσω. Και απλώς χρησιμοποιεί τα μέσα του σινεμά. Και σε τελική ανάλυση αυτό που προσπαθώ να διδάξω είναι πως αυτό που νιώθω πως θέλει να πει, πώς μπορώ να τον βοηθήσω να το πει καλύτερα. Να του δείξω ότι αυτός ο ήχος που έχει, αν το δει με έναν άλλο τρόπο, μπορεί να είναι πιο ουσιαστικό, ας πούμε. Ή αν εδώ δεν κάνει ένα εντυπωσιακό πράγμα, αλλά κάνει κάτι που είναι πιο προσωπικό και πιο εσωτερικό και λιγότερο εντυπωσιακό, μπορεί να είναι πολύ πιο βαθύ. Ή μπορεί, ας πούμε, θυμάμαι ένας δάσκαλος μου στο σινεμά, δάσκαλος σεναρίου, που πολλές φορές στα σενάρια χρησιμοποιούσα, δανειζόμουν πράγματα από τη λογοτεχνία και επέμεινε να με βάλει να γράφω ξανά και ξανά, πετώντας, απορρίπτοντας αυτά τα λογοτεχνικά στοιχεία. Και μάλιστα μου είχε πει ότι στην αρχή, όταν μου είχε πρωτοδεί, μου λέει γράφεις λογοτεχνία, πρόζα, λέω όχι, αλλά χρησιμοποιώ λογοτεχνία γιατί νομίζω ότι εκφράζομαι καλύτερα. Εν πάση περιπτώσει μου λέει, προσπάθησε να ξαναγράψει την ίδια ιστορία χωρίς καθόλου λογοτεχνικά στοιχεία. Και στην αρχή ήταν λίγο άβολο αυτό, γιατί μ' άρεσαν αυτά που είχα γράψει, τα πιο λογοτεχνικά. Αλλά ξανά και ξανά, στο τέλος μου λέει, θα μάθεις να γράφεις όσο γίνεται πιο απλά μπορείς, μόνο ό,τι βλέπουμε και ό,τι ακούμε, και αυτό που θα έχεις γράψει θα είναι πιο δυνατό από ποίηση. Και μάλιστα αυτό είναι μια φράση που τη λέω αρκετά συχνά και στα παιδιά όταν κάνω μάθημα. Να λένε όσο γίνεται πιο απλά αυτό που θέλουν να πούνε, ας πούμε. Και δυστυχώς στην Ελλάδα, αν θέλετε, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζω στο σχολείο, στο τμήμα που διδάσκω, είναι το σχολείο πριν, τα 12 χρόνια. Που τα παιδιά είτε δεν λένε τη γνώμη τους, έχουν μάθει να μην λένε τη γνώμη τους. Σκεφτείτε ότι πολλές φορές μαθαίνουν πράγματα και είναι 18 χρονών όταν μπαίνουν στο τμήμα και έχουν υποστεί 12 χρόνια ένα σχολείο που δεν το αγαπάνε και έχουν μάθει να μην αγαπάνε να μαθαίνουν ή να μην αγαπάνε να δημιουργούν πράγματα, παρότι έχουν μπει σε μια σχολή για να δημιουργήσουν, για να εκφραστούν. Όχι όλοι, αλλά πολλά. Και
είτε κρύβονται μη μιλώντας, είτε κρύβονται πίσω από κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ποιητικό ή πάρα πολύ εντυπωσιακό. Και στη μία και στην άλλη περίπτωση θέλει κόπο για να δεις τι βαθιά μέσα του ήθελε να πει αυτός που είπε κάτι.